καταλάβει πού είναι σήμερα η Ελλάδα και ποιο είναι το πρόβλημα, πρέπει να πει ότι έχω ένα κράτος που με τη λειτουργία του παράγει έλλειμμα τέτοιο που δεν μπορεί να το καλύψει με τα έσοδά του. Όταν λέμε έλλειμμα, κύριε Θωματίκο, να το διευκρινίσω, δεν εννοούμε απλά έλλειμμα στους μισθούς και τις συντάξεις, όπως κάποιοι ανεύθυνα στο δημόσιο λόγο εκφέρουν. Όταν λέμε λειτουργία του κράτους, δεν εννοούμε απλά μισθούς και συντάξεις, αλλά εννοούμε μια σειρά των δαπανών. Και τα φάρμακα που δεν πληρώνονται σήμερα και έχουμε τεράστιο πρόβλημα στην αγορά. Στους συμπολίτες μας, ιδιαίτερα αυτούς που έχουν σοβαρές ασθένειες, γιατί δεν έχει χρήματα το κράτος να πληρώσει αυτά που έχουν ψωνίσει μέχρι τώρα από τα φαρμακεία. Εννοούμε τη λειτουργία της αστυνομίας, εννοούμε τη λειτουργία του στρατού, εννοούμε τη λειτουργία του Υπουργείου, εννοούμε τη λειτουργία της πρεσβείας και του προξενείου. Αυτό είναι το κράτος. Όταν λοιπόν το κράτος στη λειτουργία του παράγει έλλειμμα, πρέπει από κάπου να βρούμε τα χρήματα. Αυτά τα χρήματα, επειδή σταματήσαν να μας δανείζουν οι διεθνείς αγορές, αναγκαστήκαμε να κάνουμε δανειακή σύμβαση και να πούμε στους συνεταίρους μας, δώστε μας δανεικά, μέχρι ότου εμείς κάνοντας μία πορεία, μειώνοντας τα ελλείμματα του κράτους, να φτάσουμε σε ένα σημείο που να είμαστε ίσα βάρκα, ίσα νερά και μετά ξανά με μία καινούργια προσπάθεια να πάμε σε λειτουργία θετικής λειτουργίας του κράτους και όχι ελλειμματικής. Το πιο δίκαιο και το πιο σωστό δεν θα ήταν να γίνει ένα κουμάντο καλύτερο, το 15 δηλαδή, 16 που είπατε πριν, να γίνει 10, να φανεί ένα φως στο τούνελ, ένα φως στον ορίζοντα. Κύριε Θωματίκο, θα πω παραδείγμα. Γιατί αλλιώς είναι, αν το πω σε ρέικα εντελώς, μας φταίει το γαϊδούρι, χτυπάμε το σαμάρι. Βάζουμε χέρι στον ιδιωτικό τομέα που δεν μας φταίει σε τίποτα και ουσιαστικά στο άλλο σκέλος που αναπτύξατε, στην παραγωγή, μόνοι μας βάζουμε τα φόπλακα γιατί δεν πρόκειται να υπάρξει, γιατί δεν κινείται χρήμα. Λοιπόν, σε αυτήν τη φάση, όταν εντοπίζουμε ότι το πρόβλημα είναι η λειτουργία του κράτους με έλλειμμα και κατάρρευση της παραγωγικής διαδικασίας του κράτους, γιατί από πού περιμένει ένα κράτος να παράξει, άρα να εισπράξει για να λειτουργήσει? Περιμένει από την παραγωγή, την παραγωγική διαδικασία. Παραγωγή προϊόντων. Κανονικά, ναι, στην Ελλάδα κοντέψαμε να το ξεχάσουμε. Παραγωγή, νομίζαμε ότι γίνεται αλλιώς. Παραγωγή προϊόντων ή παροχή υπηρεσιών. Στον τουρισμό, στην ενέργεια, στην ναυτιλία, για να μπορεί να υπάρχει θετικό ισοδύναμο. Ξεκινώ, γιατί θέλω να εμείνω σε αυτό. Βλέπετε, διαφοροποιούμε από τον δημόσιο διάλογο, όπως γίνεται, ο οποίος επικεντρώνεται στις συνέπειες και όχι στην ουσία του προβλήματος. Επιμένω στο γεγονός ότι αυτή τη στιγμή η προσπάθεια την οποία ξεκίνησε η χώρα μέσα στην κρίση, μέσα στην κατάρρευση, κύριε Θωματίκο, το έχω πει πολλές φορές, δεν το λέω πρώτη φορά, αντιμετωπίζοντας τη λειτουργία του κράτους στα 2 τελευταία χρόνια, στα οποία με την εντολή, την τιμητική εντολή που είχα από τους αιρέους, υπηρέτησα στο Υπουργείο Οικονομίας και στο Υπουργείο Υγείας, θέλω να σας πω ότι υπήρχαν κρίσιμοι τομείς του κράτους, υπάρχουν, δεν υπήρχαν, οι οποίοι εμφανίζουν χαρακτηριστικά λειτουργίας μη κράτους, ταλαιπωρώντας τον πολίτη. Το δημόσιο, οι υπηρεσίες υπάρχουν για να υπηρετούν τον πολίτη και στην ιδιωτική του ζωή και στον επιχειρηματικό βίο. Εδώ λοιπόν έχουμε μια λειτουργία κράτους που εμφανίζει χαρακτηριστικά λειτουργίας μη κράτους και η οποία για να αντιμετωπιστεί θέλει διαρθρωτικές αλλαγές. Θέλει διαρθρωτικές παρεμβάσεις. Και είναι αυτό το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, απέναντί του έχει και οργανωμένες ομάδες οι οποίες θα αντισταθούν. Όπως αντίστοιχα χρειάζονται άλλη αντίληψη για να οργανώσουμε την παραγωγική διαδικασία σε αυτόν τον τόπο, η οποία επίσης αυτή η άλλη αντίληψη, ξέρετε ποια είναι η αντίληψη στον ιδιωτικό τομέα? Θέλουμε παραγωγή προϊόντος που έχει χαρακτηριστικά ποιότητας, ανταγωνιστικότητας και εξωστρέφειας. Πρέπει το ελληνικό προϊόν να μπορεί να διεκδικήσει, όχι επειδή παίρνει επιχορήγηση, αλλά επειδή είναι ποιοτικό και ανταγωνιστικό, τη θέση του στη διεθνή αγορά. Να βγει και να διεκδικήσει στο ράφι θέση στην Γερμανία, στην Αγγλία, στη Σουηδία. Έτσι μπορεί η χώρα να έχει έσοδα για να μπορεί να ανταποκριθεί. Γιατί ξέρετε, θέλω να σας πω, και είναι πολύ σημαντικό. Αν όχι εμείς, όπως κάποιοι αφελώς και επικίνδυνα αφελώς λένε, διαγράψουμε μονομερώς το χρέος, αλλά αν βγει η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ευρωπαϊκή Λαοί, οι συνέτεροι μας, και πούν εμείς, κύριοι, σήμερα διαγράφουμε μονομερώς ό,τι χρωστάει η Ελλάδα. Αν διαγράψουν τα πάντα, γιατί μέχρι τώρα μας διέγραψαν τα 7
107 δισεκατομμύρια. Δεν τα διαγράφουμε όλα. Και εμείς συνεχίσουμε όπως είμαστε μέχρι σήμερα, αμέριμνη τη λειτουργία μας. Θα το ξαναδημιουργήσουμε, ναι. Όχι, θα το ξαναδημιουργήσουμε. Σε 3 χρόνια θα ξαναέχουμε ένα χρέος το οποίο θα είναι δεσβάστακτο και θα ξαναγονατίσει η χώρα. Παρατήρηση τηλεθεατή. Με τη δική σας λογική, έτσι όπως μας τα λέτε, πάντα θα παίρνουμε δάνεια. Και το καλύψατε κατά ένα μέρος με ακριβώς αυτό που είπατε. Οπότε θα οδηγηθούμε στη δραχμή και στο τέλος θα μας τα πάρουν όλοι οι Γερμανοί. Το λέω όλα οι Γερμανοί. Το λέω εντελώς απλουστευτικά για να καταλαβαίνει και ο κόσμος. Να εξηγήσω. Το αντίθετο ακριβώς λέω. Εκείνο το οποίο λέω είναι ότι το μεν δημόσιο χρειάζεται διαρθρωτικές αλλαγές τώρα για να πάψει να παράγει ελλείμματα, άρα να πάψει να έχει ανάγκη από δανεικά. Ναι, αλλά κύριε Μπόλαρη, αν εσείς ήσασταν 2 χρόνια υπουργός και λέτε ότι το δημόσιο, ποιος τις κάνει, εγώ? Εγώ θέλω να σας πω ότι είχα την τιμή να υπηρετώ σε ένα υπουργείο στο οποίο ξεκίνησαν και είναι σε εξέλιξη διαρθρωτικές αλλαγές. Και είναι διαρθρωτικές αλλαγές και στη λειτουργία των νοσοκομείων και στις συνενώσεις των ταμείων και στον έλεγχο των παροχών των προνοιακών επιδομάτων. Δηλαδή διαρθρωτικές αλλαγές οι οποίες έχουν στόχο τη λειτουργία ενός κράτους που πρέπει να λειτουργήσει με διαφάνεια, με αποτελεσματικότητα, για να γίνει η εξοικονόμηση των χρημάτων και να μπορεί ο δημόσιος λειτουργός, ο δημόσιος υπάλληλος να είναι υπερήφανος που υπηρετεί. Και να μην είναι σε καθημερινή κόντρα με τον πολίτη τον οποίον καλείται να υπηρετήσει. Και ξέρετε, το πρόβλημα είναι ότι θα φάνε και ξύλο χωρίς να υπάρχει λόγος οι άνθρωποι. Λίγο, γιατί επί δικαίων και αδίκων δημιουργείται μια αίσθηση αυτή τη στιγμή. Θα σας πω λίγο σε αυτό επάνω. Υπάρχει στην Ελλάδα μια αντίληψη ότι τα πράγματα είναι στατικά. Το δημόσιο είναι δημόσιο, είναι βαρύ, είναι δυσκίνητο, είναι αργό, είναι αναποτελεσματικό, είναι αδιαφανές, είναι διεφθαρμένο. Αυτή είναι η στατική αντίληψη. Εμείς πιστεύουμε ότι αυτή η αντίληψη είναι ο εχθρός. Αυτή την αντίληψη πρέπει να αλλάξουμε, όχι οι άνθρωποι. Αντίληψη η οποία όμως τροφοδοτείται από την γραφειοκρατία, την οποία επιτρέψαμε να έχει αργοκίνητα και αδιαφανή αντανακλαστικά. Τώρα... Αδιαφανή και αργοκίνητη λειτουργία, την οποία οι καθηγητές που ασχολούνται με το δημόσιο, με τη δημόσια λειτουργία στην Ευρώπη, λένε ότι η ελληνική γραφειοκρατία είναι η τελευταία γραφειοκρατία που παρουσιάζει χαρακτηριστικά σοβιετικού τύπου. Αυτή η γραφειοκρατία, αυτό το δημόσιο, αυτή η λειτουργία πρέπει να αντικατασταθεί από ένα άλλο κράτος. Από ένα κράτος το οποίο έχει ηλεκτρονική ταχύτητα στην αντιμετώπιση των προβλημάτων, ηλεκτρονική διαφάνεια, ηλεκτρονική αποτελεσματικότητα, μετρήσιμα αποτελέσματα. Αυτό είναι που συντρίβει την λειτουργία ενός κράτους που παράγει ελλείμματα. Και δίπλα σε αυτό, προσέξτε, δίπλα σε αυτό θέλουμε έναν ιδιωτικό τομέα ο οποίος δεν εξαρτά την επιβίωσή του από το κράτος. Δεν έχω κρατικοδεί τη λογική ή λογική η οποία λέει εξασφαλίζω εγώ βιωσιμότητα και ανταγωνιστικότητα στην επιχείρησή μου επειδή δεν θα πληρώσω μισθό, επειδή δεν θα πληρώσω ΦΠΑ, επειδή δεν θα πληρώσω εισφοροδιαφυγή. Στο ίδιο εντάσσεται και αυτό που παρατήρησε στη τηλεθεάτρια, ότι την αποδιοργάνωση της αγροτικής παραγωγής την έκανε ουσιαστικά το ΠΑΣΟΚ στην περίοδο του Παπανδρέου, που έμαθε τον κόσμο να ζει με τις επιδοτήσεις, αποσυνδέοντας την παραγωγή από τα έσοδά του. Να πω στην τηλεθεάτρια ότι είναι μαζί μας αυτή στον αγώνα τον οποίο κάνουμε για να αλλάξουμε την κοινή αγροτική πολιτική που υπάρχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτή η αγροτική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης που είχε υπόψη της άλλους λαούς, άλλες παραγωγικές διαδικασίες, η οποία εφαρμόστηκε στην Ελλάδα και η οποία πραγματικά με τη λογική των επιδοτήσεων έφερε σε διάσταση την ποσότητα με την ποιότητα. Θέλω να σας θυμίσω, κύριε Θωματίκο, ότι ο νομός Ερών με τους ίδιους παραγωγούς, κάποιοι φύγαν, κάποιοι συνεχίζουν και παλεύουν, έκανε εξαγωγή του βαμβακιού στη Γερμανία, γιατί ήταν το καλύτερο σε ποιότητα βαμβάκιο στην Ευρώπη. Από την εφαρμογή των επιδοτήσεων και τη λογική ότι εγώ από την επιδότηση θα ζήσω, έπεσε κατακόρυφα η ποιότητα και το βαμβάκιο σήμερα εξάγεται στην Τουρκία. Αν το μαζέψουμε εδώ όλο μιλάμε αυτό... για πρόκληση. Αλλαγή νοοτροπίας στην κοινωνία. Σύμφωνοι. Αν το μαζέψουμε όμως όλο αυτό, μάλλον συνοψίζεται στο πρόβλημα που αντιμετωπίζεται αυτή τη στιγμή ως πολιτικός χώρος.
Ο κόσμος συμφωνεί σε αυτό που λέτε, ότι το κράτος πρέπει να αλλάξει. Απλά δεν εμπιστεύεται εσάς να το κάνετε ως πολιτικός χώρος, γιατί αν ήταν να το κάνετε θα το είχατε κάνει τόσα χρόνια ή θα είχατε κάνει 1-2 βήματα. Θα σας πω λοιπόν τώρα πάνω σε αυτό, και είναι πολύ καλό αυτό, χαίρομαι για την πρόκληση. Η άποψη την οποία διατυπώνουμε είναι ότι ένας ολόκληρος κύκλος για την κοινωνία, για την οικονομία, για τη διοίκηση αυτής της χώρας έχει ολοκληρωθεί. Ένας ολόκληρος κύκλος, ο οποίος ξεκίνησε αμέσως μετά τον εμφύλιο, έφτασε σε ένα σημείο όπου υπάρχει πλέον κατάρρευση. Η κρίση η οποία πέρασε από την δική μας πλευρά του Ατλαντικού, ξεκίνησε από τις ΗΠΑ, πέρασε την Ευρώπη, έφτασε στην Ελλάδα, ανέδειξε την κατάρρευση τόσο του συστήματος διοίκησης, γι' αυτό σας μιλώ για λειτουργίες μη κράτους σε πολλά σημεία, τις δημόσιες λειτουργίες, αλλά ανέδειξε και την κατάρρευση του παραγωγικού συστήματος της χώρας. Άρα η πρόκληση σήμερα για τη χώρα, η πρόκληση για τον κάθε ένα πολίτη από εμάς, η πρόκληση για το ΠΑΣΟΚ, η πρόκληση για τους άλλους πολιτικούς φορείς είναι να δείξουν στους πολίτες ότι κατάλαβαν τι σημαίνει σήμερα στη χώρα, τι είναι σήμερα σε εξέλιξη στη χώρα.